Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η πορεία του Πασόκ προς το 5ο συνέδριο συζητείται αυτή την ώρα στο ξενοδοχείο Κάραβελ, όπου συνεδριάζει η Κεντρική Επιτροπή του Κινήματος. Εκεί βρίσκεται η πολιτική μας συντάκτρια Χρύσα Ρουμελιώτη, η οποία και θα μας δώσει περισσότερες λεπτομέρειες. Χρύσα, σε ακούμε. Καλησπέρα σας. Πριν από λίγο ολοκληρώθηκε η ομιλία του Πρωθυπουργού στην 7η Σύνοδο της Κεντρικής Επιτροπής του Πασόκ, η οποία προετοιμάζει το 5ο συνέδριο του κόμματος. Θα πρέπει να είναι ένα συνέδριο ενότητας και συσπήρωσης, τόνισε ο Πρωθυπουργός. Ένα συνέδριο που θα κατακτήσει μια νέα συλλογικότητα, βαθιά πολιτικό και ιδεολογικό. Όσοι αντιλαμβάνονται το συνέδριο, επισήμανε ο Πρωθυπουργός, ως μέσο για να κερδίσουν εξουσία, να επιτύχουν προσωπικούς λογαριασμούς, να εκαθαρίσουν προσωπικούς λογαριασμούς, επίσης αντιμάχονται τις αξίες μας και σημείωσε ότι δεν βοηθούν στο στόχο που βάζει το συνέδριο. Για να επιτευχθεί ο στόχος του συνεδρίου, είπε ο κ. Σιμίτης, θα πρέπει αταλάντευτα να τηρηθεί και να συνεχιστεί η κυβερνητική πολιτική και θα πρέπει βεβαίως να υπερασπιστούμε και την κοινωνική συνοχή, είπε στα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής. Αναφερόμενος στις δημοτικές και νομαρχιακές εκλογές, ο κ. Σιμίτης σημείωσε ότι δεν θα κριθεί σε αυτές το έργο της κυβέρνησης, το οποίο θα κριθεί το 2000. Έκανε ιδιαίτερη αναφορά στα ψηφοδέλτια της διευρυμένης νομαρχιακής αυτοδιοίκησης Αθηνών Πειραιώς και αυτή της Θεσσαλονίκης και σημείωσε ότι το αποτέλεσμα των εκλογών σε αυτές τις περιοχές θα πρέπει να σηματοδοτήσει την προοπτική μιας νέας, σύγχρονης, αποκεντρωμένης και δημοκρατικής κοινωνίας. Μάλιστα, αυτά λοιπόν από το Κάραβελ και την Χρύσα Ρουμελιώτη. Εμείς, κυρίες και κύριοι, να παρακολουθήσουμε στο σημείο αυτό ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από την ομιλία του Πρωθυπουργού. Πολύ μελάνη χύθηκε γύρω από το θέμα κατά πόσον πρόκειται για πολιτική μάχη, πολιτική αναμέτρηση. Αναμέτρηση για την κυβέρνηση και το έργο της ασφαλώς δεν είναι. Έχουμε πει το έργο της κυβέρνησης θα κριθεί το 2000. Όμως, όπως είπα και το περασμένο Σάββατο, είναι αναμέτρηση αντιλήψεων, στρατηγικών προγραμμάτων, είναι αναμέτρηση πρακτικών για την αποκέντρωση, τη μεταρρύθμιση, τον εξυγχρονισμό του κράτους, τη διαμόρφωση μιας σύγχρονης δημοκρατικής πολιτείας, όπου οι πολίτες έχουν τον πρώτο λόγο. Και αυτή η αναμέτρηση έχει ένα βαθύτατο πολιτικό περιεχόμενο, γιατί αφορά τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε εμείς την οργάνωση της πολιτείας και πώς θέλουμε να λειτουργήσει η πολιτεία. Την άρση της ασυλίας του ηγέτη του Δημοκρατικού Κόμματος, Αλή Μπερίσα, αποφάσισε η Αλβανική Βουλή. Ο πρώην πρόεδρος ενδέχεται να παραπεμφθεί τώρα για απόπειρα πραξικοπήματος. Το Σαββατοκύριακο πηγαίνει στην Αλβανία αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην οποία συμμετέχει και ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Παπανδρέου, για να ενημερωθεί για τις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις. Με ψήφους 108 υπέρ και 5 άκυρα, η Ολομέλεια του Κοινοβουλίου έλαβε την απόφαση για άρση της ασυλίας του Αλή Μπερίσα. Ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Κόμματος αναμένει πλέον τις κινήσεις της εισαγγελίας, η οποία είναι αρμόδια για να ασκήσει τη δίωξη και να προβεί στη σύλληψη του άλλοτε ισχυρού πολιτικού άνδρα της Αλβανίας. Η ποινή που προβλέπει η αλβανική νομοθεσία για την κατηγορία περί πραξικοπήματος είναι ισόβια κάθριξη. Ωστόσο, είναι υπερβολικά πρόωρο να μιλάμε από τώρα για τις εξελίξεις και τις όποιες αποφάσεις, αφού υπάρχουν πολλά και διαφορετικά ενδεχόμενα τα οποία προβάλλονται. Ωστόσο, η Αμερική και η Ιταλία έχουν ήδη εκφράσει την αντίθεσή τους στη δίωξη Μπερίσα. Αύριο το πρωί αναμένονται στα Τύρανα, σε μια ίστατη προσπάθεια για εξέβρεση πολιτικής λύσης, ο Προεδρεύων του Συμβουλίου της Ευρώπης, κ. Γιώργος Παπανδρέου, ο οποίος θα συνοδεύεται από το Γενικό Γραμματέα της Οργάνωσης, κ. Ταρσί, ενώ από τη Δυτικοευρωπαϊκή Ένωση θα εκπροσωπήσει στις επαφές, πιθανότατα με την πολιτική και πολιτική ηγεσία, ο Ιταλός Υπουργός Εξωτερικών, κ. Λαμπέρτο Ντίνι. Ο Αλή Μπερίσα περίμενε το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας της Βουλής στο γραφείο του στο Δημοκρατικό Κόμμα. Οι οπαδοί του που τον συνόδευαν στην πρωινή συγκέντρωση είχαν εγκαταλείψει το χώρο και μέχρι αυτή την ώρα η κατάσταση παραμένει ήρεμη, με ιδιαίτερα μέτρα ασφαλείας από αστυνομία και στρατό. Ο Αλή Μπερίσα δεν έχει κάνει δηλώσεις μετά την ανακοίνωση της άρσης της ασυλίας του. Ωστόσο, αυτό που τόνισε στην πρωινή συγκέντρωση ήταν ότι ο ίδιος είναι έτοιμος να θυσιαστεί ώστε να καταρρεύσει η δικτατορία των σοσιαλιστών, ενώ κάλεσε τους οπαδούς του σε ολόκληρη την Αλβανία να μην σταματήσουν τις συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας. Δολοφονημένος και δεμένος χειροπόδαρα με σύρμα και χειροπέδες βρέθηκε 45χρονος αυτοκίνητο μάρκα Citroën που ήταν εγκαταλειμμένο σε ερημική τοποθεσία στο Πολυδένδρυ Αττικής. Μίσος και εκδίκηση για ύποπτες δοσοληψίες φανερώνουν τα στοιχεία του άγριου εγκλήματος που αποκαλύφθηκε το πρωί στο Πολυδένδρυ Αττικής. Θύμα είναι ο Χρήστος Καραμανιόλας, 45 χρόνων μάρμαροτεχνίτης, παντρεμένος και πατέρας 4 παιδιών.
Το έγκλημα αποκαλύφθηκε όταν άγνωστος τηλεφώνησε το πρωί στο αστυνομικό τμήμα Καπανδριτίου και είπε ότι υπάρχει πτώμα στο πορτμπαγκάζ ενός κόκκινου Citroën στο Πολυδένδρι. Ο ιατροδικαστής Φίλιππος Κουτσάφτης που εξέτασε το πτώμα διαπίστωσε ότι έφερε τουλάχιστον 3 τραύματα στο κεφάλι. Από θλόν και τέμνον όργανο, παραδείγματος χάρη είναι ένα τσεκουράκι. Μιλάμε για ανθρωποκτονία υποθέσεως, καραμπινάτη. Η άγρια δολοφονία έγινε σε άλλο χώρο και οι δράστες μετέφεραν το πτώμα εδώ σε αυτό το σημείο στο Πολυδένδρι. Ο Καραμανιόλας, όπως προκύπτει από την έρευνα της αστυνομίας, τον περισσότερο καιρό τον περνούσε στο Βόλο και με τα παιδιά του δεν είχε πολλές σχέσεις. Η ασφάλεια διερευνά όλες τις εκδοχές και εξετάζει διάφορους υπόπτους Έλληνες και αλλοδαπούς. Το πράσινο φως έδωσε η κυβέρνηση για την προώθηση των νομοσχεδίων εξυγχρονισμού του ΟΤΕ, των ΕΛΤΑ και των αστικών συγκοινωνιών. Με τα θέματα αυτά ασχολήθηκε το πρωί η Κυβερνητική Επιτροπή και η Πολιτική Γραμματεία του ΠΑΣΟΚ, που συνεδρίασαν υπό τον Πρωθυπουργό Κώστα Σιμίτη στο Μέγαρο Μαξίμου. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος διευκρίνησε ότι πριν κατατεθούν τα νομοσχέδια στη Βουλή θα προηγηθεί διάλογος. Η Κυβερνητική Επιτροπή και η Πολιτική Γραμματεία του ΠΑΣΟΚ έδωσαν το πράσινο φως στον Υπουργό Συγκοινωνιών να προωθήσει στη Βουλή, μετά από διάλογο με τους εργαζόμενους, τα νομοσχέδια για τον εξυγχρονισμό των ΕΛΤΑ, του ΟΣΕ και των αστικών συγκοινωνιών. Θα υπάρξει και ένας τελευταίος κύκλος συζητήσεων και διαλόγου με τους εργαζόμενους, τους φορείς αυτούς, τους οποίους κατεξοχήν αφορά η ανάπτυξη, η εξυγίανση και η ορθολογική λειτουργία τους. Την αντίθεσή της στις κυβερνητικές εξαγγελίες εξέφρασε η Νέα Δημοκρατία. Δυστυχώς για την κυβέρνηση, τα νομοσχέδια που σήμερα εξήγηλε δεν προωθούν την εξυγίανση των δημοσίων επιχειρήσεων. Όπως άλλωστε δεν εξυγιάνθη και η Ολυμπιακή αεροπορία που συνεχώς απαξιώνεται. Κατά τη συνεδρίαση, ο Πρωθυπουργός αναφέρθηκε επίσης στη διεθνή οικονομική κρίση, στην κατάσταση στην Αλβανία, αλλά και στις κομματικές δραστηριότητες όπως το Εθνικό Συμβούλιο και την ανοιχτή συγκέντρωση που θα πραγματοποιηθεί την Τρίτη στην Καλιθέα. Ο κύριος Πρωθυπουργός εξέφρασε την πεποίθησή του ότι η κυβέρνηση με την παρουσία της αυτή έχει μια θετική απήχηση, αντιθέτως με την παρουσία των παραγόντων της Νέας Δημοκρατίας και ιδιαιτέρως του κυρίου Καραμαλή, ο οποίος κάθε άλλο παρά πιστικός είναι. Αναφερόμενος στις επιστολές του κ. Σιμίτη προς τους υπουργούς, ο κ. Ρέπας τόνισε ότι πρόκειται για πάγια τακτική που καταδεικνύει και το μεθοδικό τρόπο με τον οποίο εργάζεται ο Πρωθυπουργός. Την ίδια ώρα τα Τύρανα κατηγορούν το Βελιγράδι ότι βομβαρδίζει αλβανικά χωριά στα σύνορα. Μέσα στο Σαββατοκύριακο, ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, Κόφι Ανάν, θα έχει ολοκληρώσει την κρίσιμη έκθεσή του για το Κωσυφοπαίδιο, η οποία θα χρησιμοποιηθεί για να νομιμοποιηθεί ενδεχόμενη νατοϊκή αεροπορική επιχείρηση.